Βρισκόμαστε στην Athens Electronics 2026 και στο περίπτερο της Sigma Security. Μαζί μου ο τεχνικός διευθυντής της εταιρείας, ο κύριος Μιχάλης Τσόχος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δίνετε να πούμε την άποψή μας και να δείξουμε τα προϊόντα μας. Η έκθεση δείχνει να είναι επιτυχής μέχρι στιγμής. Έχουμε μεγάλη προσέλευση και έχουμε την ευκαιρία να απευθυνθούμε face to face στους πελάτες μας και να τους παρουσιάσουμε τα καινούργια προϊόντα μας. Έχουμε πλήθος νέων προϊόντων με αιχμή του δώρατος της παρουσίασής μας τα συστήματα της βίας. Τα συστήματα βίας είναι ασύρματα και ενσωματώνουν τρεις βασικές τεχνολογίες. Ενσωματώνουν συναγερμό με ένα wireless bridge όπως αυτό που βλέπετε εδώ. Ενσωματώνουν CCTV, γιατί το ίδιο σύστημα είναι και network video recorder και έχει δυνατότητα να καταγράψει και να διαχειριστεί κάμερες IP χρησιμοποιώντας το πρωτόκολλο ONVIF και χρησιμοποιεί επιπλέον τεχνολογίες Internet of Things στον τελικό καταναλωτή, δίνοντας την ευκαιρία να διαχειριστεί αυτοματισμούς, συσκευές όπως τη θέρμανσή του μέσω της ίδιας εφαρμογής. Η διαχείριση του συστήματος γίνεται μέσω μιας δωρεάν multilingual εφαρμογής, είναι και στα ελληνικά. Με πολύ απλές κινήσεις δίνει στον τελικό καταναλωτή τη δυνατότητα να διαχειριστεί πλήρως το χώρο του, είτε είναι κατάστημα είτε είναι το σπίτι του. Πέραν τούτου, ο εγκαταστάτης έχει δυνατότητα να προγραμματίσει και να ρυθμίσει το σύστημα είτε τοπικά είτε από απόσταση μέσω της εφαρμογής, αλλά και μέσω web interface. Είναι αρκετά πρωτοποριακή η τεχνολογία που ενσωματώνει το βίας και είναι και σε αρκετά ελκυστικές τιμές, κάνοντάς το ένα κατανίκητο όπλο που μπορεί να βοηθήσει πολλούς εγκαταστάτες να προσεγγίσουν τους πελάτες τους και να αυξήσουν τα εισοδήματά τους, αλλά και παράλληλα να προσφέρουν μια τελευταίας τεχνολογίας λύση τόσο στον οικιακό αυτοματισμό όσο και στο συναγερμό. Υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον από τους επισκέπτες για το συγκεκριμένο σύστημα? Ναι, υπάρχει και σήμερα, αλλά και τους προηγούμενους μήνες, γιατί το σύστημα αυτό το μεταπολούμε και το παρουσιάσαμε σχετικά πρόσφατα, στο τέλος του προηγούμενου έτους. Μάλιστα στις 26-27 του μηνός θα κάνουμε και ένα σεμινάριο στη Θεσσαλονίκη για να έρθουμε σε επαφή και με τους εγκαταστάτες της Βόρειου Ελλάδας. Έχουμε κάνει και αρκετά εκπαιδευτικά σεμινάρια στην Αθήνα, στο χώρο μας, στον ιδιόκτητο, με πολύ μεγάλη προσέλευση. Ήταν sold out όλα τα σεμινάρια που κάναμε. Αυτό που θα ήθελα να σας δείξω και να εστιάσω την προσοχή σας είναι το τελευταίο gateway της βίας. Ακόμη δεν είναι διαθέσιμο προς πώληση. Σας δείχνω μια εικόνα από το μέλλον αυτή τη στιγμή. Εδώ βλέπετε την εξωτερική του πρόσωψη. Το σημείο αυτό εδώ φωτίζεται ανάλογα με την κατάσταση του συστήματος. Αλλάζουν φωτισμό δηλαδή τα LED. Εδώ βλέπετε το εσωτερικό του, η μπαταρία του, αναγνώστες RFID, module Wi-Fi, δηλαδή πέρα από δυνατότητα επικοινωνίας μέσω LAN καλωδιακής, έχει και δυνατότητα επικοινωνίας με το router του χώρου σας μέσω Wi-Fi. Έχει δυνατότητα να δεχτεί σκληρό δίσκο τεχνολογίας SSD, γιατί το σύστημα αυτό έχει δυνατότητα να διαχειριστεί και να καταγράψει μέχρι 16 IP κάμερες. Είναι ένα αρκετά δυνατό υπολογιστικά σύστημα. Εδώ βλέπετε την πίσω του όψη, μια ακόμη βελτίωση. Έχει δυνατότητα να δεχτεί ενσύρματες ζώνες, έχει δυνατότητα εξόδου για να οδηγήσουμε και να ελέγξουμε ενσύρματη σιρήνα συναγερμού οποιοδήποτε κατασκευαστή και έχει και μπας, το οποίο είναι μια μελλοντική έκπληξη για την οποία δεν θα σας μιλήσω σήμερα. Όπως βλέπετε είναι αρκετά καλά σχεδιασμένο. Εδώ βλέπετε τον τρόπο που κουμπώνει και είναι μια εντυπωσιακή προσθήκη στην ήδη εντυπωσιακή σειρά βίας. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δίνατε. Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα.